Πάμε. Μεγάλη εβδομάδα. Και το θείο δράμα στην κορύφωσή του. Με τον πατέρα Τιμόθεο Παναγιωτακόπουλο θα μιλήσουμε, μάλλον θα μας μιλήσει για αυτή τη μεγάλη εβδομάδα. Για το θείο δράμα και την Ανάσταση. Μείνετε κοντά μας. Καλημέρα σας. Χρόνια πολλά, καλή Ανάσταση σε όλους. Ξεκινώντας την μεγάλη εβδομάδα, την εβδομάδα του Θείου Πάθους, την εβδομάδα αυτή που εξελίσσονται ραγδαία αυτά τα άσχημα για τον Κύριό μας γεγονότα και παράλληλα σωτηριώδη για την ανθρώπινη πραγματικότητα έως και της Αναστάσεως, για αυτά θα μιλήσουμε σήμερα. Η Μεγάλη Εβδομάδα ξεκινά από το Σάββατο, από την Κυριακή Εσπέρας, Κυριακή Βαΐα, των Βαΐων Εσπέρας, όπου ξεκινάμε με την ακολουθία του νυμφίου, του αγαπημένου μας νυμφίου, του νυμφίου της Εκκλησίας, και καταλήγει την Ανάσταση το βράδυ, όπου τελείται η Αναστάσιμη Θεία Λειτουργία. Ο κύκλος αυτών των ημερών ξεκινάει τη Μεγάλη Δευτέρα. Μεγάλη Δευτέρα και Μεγάλη Τρίτη, όπου ψάλλονται μαζί με την Κυριακή των Βαΐων, ψάλλεται η ακολουθία του νυμφίου. Η ακολουθία του νυμφίου περιλαμβάνει την ακολουθία του όρθρου της επομένης ημέρας. Δηλαδή, κάθε ημέρα διαβάζεται, αναγινώσκεται και ψάλλεται η ακολουθία του όρθρου της επομένης. Σημαντικά γεγονότα. Τη Μεγάλη Δευτέρα έχουμε τον Μακάριο τον Ιωσήφ το Πάγκαλο, όπου εορτάζει. Τη Μεγάλη Τρίτη έχουμε σιγά σιγά τα γεγονότα να μπαίνουν σε μια ροή. Έχουμε το τροπάριο της Κασιανής, όπου πολλοί έχουν παρεξηγήσει και θεωρούν ακόμη και την Οσία Κασιανή, η οποία είναι και υμνογράφος, ως πόρνη γυναίκα η οποία συνέγραψε τον ύμνο για αυτό το λόγο, για τις δικές της προφανώς αμαρτίες. Δεν υπάρχει κάποιο τέτοιο στοιχείο. Μιλά για μια πόρνη πραγματικά γυναίκα, η οποία είχε αναλώσει το βίο της ασώτος και η οποία έρχεται στον εαυτό της, τα συγκαλά της που λέει ο λαός μας, και αποφασίζει να αλλάξει ζωή, ενθυμούμενη το προπατορικό αμάρτημα και όπως αναφέρει η Κασιανή στο τροπάριό της, όπως η Εύα λέει το δειλινό κρότον της σωσήν, στα αυτιά της δηλαδή άκουγε κρότο, συναισθανόμενη το βάρος της αμαρτίας, αλλά κυρίως την εγκατάλειψη, την μοναξιά την οποία νιώθει από τις τύψεις που έχει. Τη Μεγάλη Τετάρτη έχουμε το θείο δράμα μπαίνει πια στην κορύφωσή του, έτσι, ναι, δεν είναι? Από τη Μεγάλη Τετάρτη ασφαλώς ξεκινούν τα γεγονότα τα οποία είναι ακόμη πιο σημαντικά για την ανθρώπινη σωτηρία. Τη Μεγάλη Τετάρτη λοιπόν έχουμε τον όρθρο της Μεγάλης Πέμπτης, Μεγάλη Τετάρτη το απόγευμα. Προηγουμένως προς αγιασμό των πιστών τελείται το Ιερόν Ευχέλαιον και εν συνεχεία ο Ιερός Νηπτήρας, η ακολουθία του Ιερού Νηπτήρος. Είναι η ανάμνηση του γεγονότος όπου ο Κύριος ζώστηκε το λέντιον, δηλαδή την πετσέτα αυτή γύρω από την μέση του, και πήρε το ειδικό δοχείο με την κανάτα για να πλύνει τα πόδια των μαθητών ένα-ένα, δείχνοντας με αυτόν τον τρόπο την ταπεινοφροσύνη και την αγάπη που πρέπει να έχουμε ο ένας προς τον άλλον ως άνθρωποι και ως συνάνθρωποι. Τη Μεγάλη Πέμπτη βεβαίως έχουμε την ανάγνωση των Ιερών Ευαγγελίων, των 12 Ευαγγελίων, όπου εκεί κορυφώνεται το Θείο Πάθος, η σταύρωση του Σωτήρος, η δίκη αρχικά, η σύλληψη και η δίκη από τους αρχιερείς αρχικά και με τον Πιλάτο στη συνέχεια, η καταδίκη του Χριστού και ο σταυρικός θάνατος. Και πλέον το τελευταίο Ευαγγέλιο, το 12ο, κλείνει την ημέρα, την ακολουθία του όρθρου της Μεγάλης Παρασκευής δηλαδή, με την φράση όπου η κουστοδία ασφαλίζει τον τάφο, δηλαδή βάζει φρουρά γύρω από τον τάφο, μήπως οι μαθητές του έρθουν και κλέψουν το σώμα του Ιησού, ο οποίος είναι πλέον θαμμένος. Μεγάλη Παρασκευή, το πρωί, έχουμε την ακολουθία των μεγάλων ή βασιλικών ωρών, όπως ονομάζεται, όπου έχουμε τον Χριστό
νεκρό επάνω στο σταυρό και εν συνεχεία αναγινώσκεται και ψάλεται από τους ιεροψάλτες και τον κλήρο η ακολουθία του Εσπερινού, του Μεγάλου Εσπερινού. Οπότε έχουμε και την συνάμα την ακολουθία της Αποκαλυφθηλώσεως, την έξοδο του υφάσματος του επιταφείου, το οποίο εναποτίθεται από τον κλήρο εντός του Ιερού Κουβουκλίου, το οποίο θα είναι τοποθετημένο στο κέντρο του ναού. Και το βράδυ? Και το βράδυ έχουμε την ακολουθία του όρθρου του Μεγάλου Σαββάτου, που είναι κάπως πιο χαρμόσυνο πλέον το μήνυμα, η ελπίδα πλέον στους χριστιανούς ότι ο Χριστός αναστήνεται και έρχεται πλέον κοντά στον καθένα μας και στην ψυχή και στην καρδιά του καθενός μας. Έχουμε την ακολουθία του Ιερού Επιταφείου με τα γνωστά σε όλους εγκόμια, τις 3 στάσεις, όπου στη συνέχεια ο Ιερός Επιτάφιος, συνοδεία κλήρου και λαού, πορεύεται στους δρόμους της περιοχής, της ενορίας, προς αγιασμό των πιστών, με κάποιο αγαπημένο συνήθειο των Μικρασιατών κυρίως, εδώ της περιοχής, να θέτουν σεντόνια και χαλιά και υφάσματα κάτω για να περάσει ο επιτάφιος προς ευλογία της οικίας τους. Ναι, και φτάνουμε λοιπόν στο Μεγάλο Σάββατο, στην ώρα της Ανάστασης. Ναι. Ξεκινάμε το Μεγάλο Σάββατο το πρωί, όπου έχουμε την πρώτη Ανάσταση, όπου ο ιερεύς στο Ανάσταο Θεός που αναφωνεί ο ιεροψάλτης, φεύγει από το Ιερό Κουβούκλιο του Επιταφείου, όπου τελείται η Θεία Λειτουργία του Μεγάλου Σαββάτου το πρωί, και παίρνει το ειδικό κάνιστρο, στο οποίο μέσα έχει φύλλα δάφνης, τα οποία αποτελούν σύμβολα νίκης κατά του θανάτου, κατά των δυνάμεων του σκότους, διότι αυτό είναι ο Σταυρός, και κατά συνέπεια με την Ανάσταση του Σωτήριος η απαρχή της λυτρώσεως ολοκλήρου του ανθρωπίνου γένους. Για να φτάσουμε την Ανάσταση το βράδυ, όπου στις 11 θα σημάνουν οι καμπάνες χαρμόσυνα, θα ξεκινήσει σιγά σιγά ο όρθρος της Κυριακής του Πάσχα. Αφού πρώτα έχουμε πάρει το Άγιον Φως, έτσι. Στην διάρκεια του όρθρου λέγεται το Δεύτε λάβετε φως, όπου σβήνουν τα φώτα σε όλον τον ναό και οι ιερείς γονατιστοί προσεύχονται μπροστά στο σταυρό του Κυρίου, στο σταυρό του Σωτήριος, ο οποίος βρίσκεται όπισθεν της Αγίας Τραπέζης, και λαμβάνουν από την ακίμητον κανδύλα το ιερό φως, το οποίο φως μεταλαμπαδεύουν στον ευσεβή λαό, ο οποίος κρατά αναμένα τα κεριά του έως και τη λήξη της Θείας Λειτουργίας με το διευχόν, παίρνοντας το αντίδωρο. Εν συνεχεία, αφού θα τελειώσει το Δεύτε λάβετε φως, οι ιερείς θα μπουν για λίγα δευτερόλεπτα μέσα και θα ξαναβγούν πλέον εν πομπή έξω μετά τον πρόναο, στην είσοδο του ναού, για να πούν στον κόσμο το αναστάσιμο μήνυμα, το Χριστός Ανέστη. Εν συνεχεία, πάλι πομπή με τους ιεροψάλτες οι ιερείς, θα μπουν πάλι μέσα στον Ιερό Ναό, ώστε να συνεχιστεί η ακολουθία του όρθρου της Κυριακής του Πάσχα και να τελειώσει με την ευλογημένη και αγαπημένη σε όλους Θεία Λειτουργία, την Αναστάση. Θα μοιραστούν αυγά, θα δοθούν ευχές μεταξύ αλλήλων. Αυτό είναι άλλωστε το Πάσχα, η ένδειξη αγάπη προς αλλήλους, προς όλους, ανεξαιρέτως, φίλους, εχθρούς, συγγενείς, γνωστούς και μη γνωστούς. Αυτό σημαίνει το Πάσχα, αυτό σημαίνει η λυτρωτική θυσία του Χριστού επί του Σταυρού, αλλά και η Ανάστασή του. Χριστός Ανέστη και βεβαίως όλα καλά. Χριστός Ανέστη σε όλους, χρόνια πολλά σε όλες τις οικογένειες, χρόνια πολλά σε όλο τον κόσμο, ακόμη και αυτόν που υποφέρει, ακόμα και αυτόν που δεινοπαθεί τις μέρες που ζούμε. Χρόνια πολλά σε όλους. Αυτή είναι η Μεγάλη Εβδομάδα. Αυτό είναι το Άγιον Πάσχα. Είδατε και ακούσατε από τον πατέρα Τιμόθεο Παναγιωτακόπουλο τι ακριβώς σημαίνει αυτή η Μεγάλη Εβδομάδα για εμάς τους χριστιανούς, τους Ορθόδοξους χριστιανούς. Ιδιαίτερα τώρα, σήμερα, στην εποχή που ζούμε. Σε μια εποχή με την ύφεση, με την ανεργία. Τι άλλο να πει κανείς? Καλή Ανάσταση. Για να το τελευταίο μέρος, το δικό μου το έβλεπες.